Θυμάστε ένα βιντεάκι που σας είχα κάνει που έλεγε ότι εάν και εσύ δεν είσαι στις καλές σου, δεν τρως σωστά, δεν έχεις όρεξη για τίποτα, μην ανησυχείς, δεν είσαι μόνη και να σκέφτεσαι ότι όλα θα πάνε καλά. Εγώ βρήκα τον τρόπο από όλα. Νιώθω ότι θα πάνε ακόμα καλύτερα και είμαι πάρα πολύ αισιόδοξη και θέλω να το μοιραστώ μαζί σου. Και ο λόγος είναι ότι όταν μας συμβαίνει κάτι καλό, είναι καλό να το μοιραζόμαστε, γιατί μπορεί να βοηθήσουμε και άλλους να νιώσουν ακόμα καλύτερα. Έχοντας κάνει μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή μου και έχοντας χάσει αρκετά πρόσφατα πολύ δικούς μου ανθρώπους, προφανώς με πήρε από κάτω. Γενικά δεν είμαι απεσιόδοξος άνθρωπος. Είμαι λίγο αναποφάσιστη, αλλά όχι απεσιόδοξη. Ήμουν σε αυτή τη φάση που δεν έχω όρεξη να σηκωθώ από το κρεβάτι, που με το ζόρι πηγαίνω το παιδί στις δραστηριότητες, που δεν μπορώ να συγκεντρωθώ και έχω αναγκαστεί να γράφω ακόμα και αν πρέπει να μαγειρέψω. Δεν έχει μπλοκάρει το μυαλό τέλος πάντων. Δηλαδή δεν μπορώ να θυμηθώ τι πρέπει να κάνω μες στη μέρα και αρχίζω και τα γράφω, διότι πάω να κάνω κάτι και μετά περνάει η μέρα και το θυμάμαι μετά από 4 μέρες κτλ. Επίσης είναι πολύ δύσκολο αυτό είναι το κρεβάτι, το οποίο μπορεί να σηκωνόμουν με το που θα πήγαινα το παιδί στο σχολείο. Αν μετά το μόνο που ήθελα ήταν να ξαπλώσω, το πάθαινα και Σαββατοκύριακο. Δηλαδή αντί να είμαι όλο χαρά όπως ήμουν παλιότερα, να κάνω πράγματα με το παιδί κτλ. Σαφώς το προσπαθούσα, αλλά δεν είχα όρεξη και το χειρότερο είναι το καταλάβαινε και το παιδί. Ξαφνικά άρχισα να παίρνω βιταμίνες με φυτικά μέταλλα. Φυτική βιταμίνη με μέταλλα και ιχνοστοιχεία. Και γιατί το λέω αυτό? Ένα απλό συμπλήρωμα τι είχα κάνει. Και όμως, καταρχήν, επειδή με αυτά δεν τα πήγαινα καλά, αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία είναι ότι πέρα από τις διακρίσεις είναι πιστοποιημένο από τον ΕΟΦ. Πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά, να προσέχετε τι παίρνετε, τι συμπληρώματα παίρνετε, ακόμα και αν είναι μια απλή βιταμίνη C. Αυτό που δεν είχα καταλάβει είναι ότι ακόμα και αν έτρωγα σωστά, και το σωστά μην φανταστείτε διατροφή, δεν αφομοίωνε ο οργανισμός μου τις σωστές βιταμίνες, ιχνοστοιχεία, μέταλλα, τα οποία χρειαζόταν ο οργανισμός μου. Οπότε όλο αυτό με έριχνε. Αν σκεφτείτε κιόλας ότι είμαι στην εμεινόπαυση, άστα να πάνε. Μην ξεχνάμε ότι όσο μεγαλώνουμε, αλλάζει και η διάθεσή μας και ο τρόπος ζωής, λοιπόν, για το οποίο σας μιλάω, έχει όλα τα μέταλλα τα οποία λείπουν από τον οργανισμό σου, είτε γιατί δεν τρως σωστά, είτε γιατί μπλοκάρει όλο το στρες, το άγχος, η καθημερινότητα, η κούραση κτλ. Μπλοκάρονται από τον οργανισμό σου. Με όλο αυτό λοιπόν, ένα μπουκαλάκι είναι με 2 δισκία ημερησίως και μάλιστα έχει μεγάλη ποσότητα η οποία θα σε βγάλει 2 μήνες περίπου. Δεν χρειάστηκα πολύ. 2-3 μέρες. Δεν ξέρω, σαν κάποιο να ξύπνησε ένα πρωί και να μου έδωσε ένα boost, μια όθηση και να μου λέει: γιατί είσαι έτσι, δεν υπάρχει κανένας λόγος. Και ναι, ήταν από ένα μπουκαλάκι βιταμίνες, το οποίο ρύθμισε τον οργανισμό μου και του έδωσε τις απαραίτητες βιταμίνες. Αν λοιπόν και εσύ είσαι σε φάση μεγάλου στρες, καθημερινότητα στην οποία νιώθεις ότι δεν προλαβαίνεις τίποτα, έχει μπλοκάρει το μυαλό σου και δεν μπορείς να λειτουργήσεις, δεν έχεις όρεξη για τίποτα, δεν συμβαίνει απαραίτητα κάτι κακό. Απλά το οργανισμό σου, ειδικά σε εμάς τις γυναίκες και στους άντρες, δεν αφομοιώνει τα σωστά πράγματα, τις σωστές βιταμίνες από τις τροφές που τρως. Αυτό το φυτικό συμπλήρωμα, και το τονίζω φυτικό, και παρόλα αυτά μπορείς να πας να δείξεις τα συστατικά στο γιατρό σου, ώστε να νιώθεις και εσύ η ίδια ασφαλής, είναι αυτό που θα σε μπουστάρει, θα σου γεμίσει. Ναι, δεν σε γεμίζουν οι βιταμίνες αισιοδοξία, αλλά ουσιαστικά ρυθμίζει το οργανισμό σου και γίνεσαι άλλος άνθρωπος. Αν λοιπόν και εσύ θέλεις να γίνει αυτή η αλλαγή, το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να πατήσεις το link που σου έχω στην περιγραφή ή να μου στείλεις μήνυμα, γιατί η ζωή είναι ωραία και μερικές φορές μας τρώει η καθημερινότητα και δεν το παίρνουμε καν χαμπάρι.